Ναι, τα κρέτησε. Ξεκινάμε, θεία. Ακούω. Οκ. Ακούς. Λοιπόν, τι έχεις να μας πεις τώρα για την πολιτική? Πρώτον, ψηφίστηκε χθες το νομοσχέδιο. Τι νομοσχέδιο είναι αυτό? Τριτοσχέδιο, πεντασχέδιο. Κάθε φορά νομοσχέδιο λένε. Δεν μπορώ να καταλάβω τι νομοσχέδιο είναι αυτό. Όταν γκρεμάνε τα πάντα. Είναι εργατιά. Πρώτον. Τέλος πάντων, εκείνο που δεν μπορώ να καταλάβω είναι με τους βουλευτές, με τους υπουργούς, με τους αρχηγούς. Λένε για τον λαό, ότι υποστηρίζουν τον λαό, το μακέλεψαν τον λαό, τον κόψανε, τον γδάρανε καλά, αλλά για τον εαυτό τους δεν μιλάνε. Δεν άκουσα ούτε από τον κύριο Τσίπρα, τον Αλεξανδράκη, τον Μάγκα, δεν άκουσα να πει, κύριε Σαμαρά, αυτή την ώρα κάνετε το νομοσχέδιο, γιατί σε παρακαλώ δεν βάζουμε και τα δικά μας τα λεφτά να τα κόψουμε όλα και να πάρουμε κι εμείς 1.000 μάρκα, 1.000 ευρώ το μήνα. Οι άλλοι 5.000 να τα σκορπίσουμε στο λαό. Είναι 365 βουλευτές. Από 5.000 που παίρνουν το μήνα, που παίρνουν περισσότερα, το μήνα 5.000, πόσα εκατομμύρια βγαίνουν το χρόνο. Μάλιστα σε 3 χρόνια εξοφλάμε το χρέος το ελληνικό. Γιατί κύριε Παπαρίγα, κύριε Καμένε, τον άλλον πώς το λένε αυτό της Χρυσής Αυγής, δεν ξέρω πώς το λένε, ο Σαμαράς, ο Κουβέλης, ο Βενιζέλος, να πούνε ελάτε εδώ ρε παιδιά, βγάλαμε του λαού την Παναγία, το λάδι. Τώρα πρέπει να βγει και το δικό μας το λάδι, να κόψουμε το μισθό μας, να κλείσουν τα γραφεία τους. Τι θα πει γραφεία, τι θα πει υπάλληλοι στα γραφεία τους. Μπορούν να κάνουν να βγαίνουν το μήνα μια φορά, τις 3 μήνες μια φορά στην τηλεόραση, κάθε αρχηγός να μιλήσει για τα προβλήματα του λαού, τα έργα που θα κάνει και όχι να έχει ένα γραφείο στο χωριό του, ένα γραφείο στην Αθήνα, ένα γραφείο στην πατρίδα του, δεν ξέρω που στο διάλογο είναι. Και σκορπούνε, θα πεις ότι εκεί υπάρχουν υπάλληλοι. Δεν υπάρχουν υπάλληλοι ξένοι άνθρωποι. Είναι γύρω το σόι τους. Και δεύτερο, δεν χρειάζονται γραφεία. Αυτά τα λεφτά που δίνουν στα γραφεία μπορούν να τα δώσουν στον κοσμάκι. Να κάνουν δουλειές, να ανοίξουν δουλειές, επιχειρήσεις. Επιτοπλίσουν να κόψουν τους μισθούς τους, να παίρνουν 1.000 ευρώ. Ο κάθε βουλευτής και ο κάθε υπουργός. Ο κάθε κερατάς. Δεν θα είναι ο λαός κερατάς, κερατάδες είναι αυτοί που τα τρώνε. Εγώ αυτό θέλω να πω στον κύριο Σαμαρά, δεν μπορώ να πω ότι είναι εντάξει ο καημένος και λίγο αγωνίζεται, αλλά να κόψει το μισθό του, να το δώσει στο λαό. Κάποτε βγήκε η Μπακογιάννη, η Κούβελα, η κυρία Κούβελα και είχε πει ο λαός να μας κοιτάξει στα μάτια και εμείς θα τον ξεπεριτήσουμε, θα τον βοηθήσουμε. Και την είπα, κυρία μου, φέρε την περιουσία σου πίσω, δώσει στο λαό να σε κοιτάξουν διπλά στα μάτια. Και εσύ κύριε Σαμαρά και κύριε, ξέχασα πώς λένε και τους υπουργούς, να τα φέρετε τα λεφτά σας όλα στο λαό, να τα δώσετε στο λαό, να τα κάνετε εργοστάσια, να κάνετε δουλειές, να ανοίξουν οι δουλειές. Ο κόσμος αυτοκτονάει. Παιδιά θέλουν να πάνε στις δουλειές, στις σπουδές και δεν έχουν να φάνε τα παιδιά. Και κάθεσαι τώρα στην τηλεόραση και μου λέτε ανασχηματισμό. Το άλλο πώς το είπαμε, που κάνανε σε ανασχηματισμό, το άλλο, το δάνειο βρε, πώς είπαμε αυτό που κάνανε χθες, το δημοψήφισμα. Γιατί να γίνουν αυτά, υπάρχει μία λύση, είστε 365 βουλευτές, όλοι εσείς να έρθετε ένα βράδυ στην τηλεόραση, όπως είστε μέσα στη Βουλή και να πείτε καταθέτουμε τα λεφτά μας όλα, παίρνουμε 5.000, 4.000 και αυτοί οι εισαγγελείς που φωνάζουν τώρα που παίρνουν 4.000 και τους κόψατε, τους κάνατε 3 και θα κάνουν απεργία και αυτοί. Τι δουλειά κάνουν αυτοί? Αυτοί εκμεταλλεύονται το λαό όλο. Κάνουν δικαστήρια και τα κρατάνε 15 χρόνια και εκμεταλλεύονται ένα φτωχό άνθρωπο και το λένε φύγε τώρα και έλα του χρόνου και έλα τον άλλο χρόνο και θέλουν να παίρνουν και αυξήσεις και αυτοί όλοι, δικαστικοί, μαθηματικοί αυτοί του πανεπιστημίου. Μόνο αυτοί που είναι οι πιλότοι, πραγματικά που παίζουν με τη ζωή τους, η αστυνομία,
αυτοί που φυλάνε τον κοσμάκι, όσοι είναι άξιοι, όσοι δεν είναι άξιοι και αυτοί θέλουν να διώξουμε από τα σώματα. Νοσοκόμες. Οι νοσοκόμες, οι γιατροί, οι τίμοι γιατροί, να αξιοποιηθούν οι άνθρωποι, να πληρωθούν και να δουλεύουν καλά. Να κόψετε αυτά που. Γιατί να πληρώσω εγώ τώρα στο κέντρο υγείας 25 ευρώ για να μπω μέσα στο νοσοκομείο. Εγώ που είμαι 70 χρονών, 75 χρονών, 80 χρονών. Και αντί για ρωσίσω πληρώσω από 25 ευρώ και εσύ κύριε Σαμαρά και κύριε Τσίπρα ταξιδεύεις τζάπα στις πρώτες θέσεις στα αεροπλάνα χωρίς να πληρώσεις μία. Γιατί εσύ να κάθεσαι μπροστά στο που πληρώνουν 6.000 στο εισιτήριο και εσύ πας τζάπα εκεί πέρα. Για ποιο λόγο? Για ποιο λόγο? Όλοι είστε ακαθάρματα με μία λέξη. Να σηκωθείτε, να φύγετε, αν θέλετε να σας κρατήσει ο λαός, να κατεβάσετε τους μισθούς σας. Τίποτε άλλο. Ούτε λεμουζίνες, γιατί να έχεις εσύ του κράτους το αυτοκίνητο και να πας στην Αράχοβα να διασκεδάζεις. Δεν θα πας για μια συγκέντρωση να μιλήσεις στο λαό και πας με αμάξι του κράτους. Να πάρεις το αμαξάκι σου, να πληρώσεις τη βενζίνη σου και να πας. Ούτε οδηγό να μην έχεις, να οδηγάς μόνος σου. Τι θα πει να έχεις μπράβιδες δίπλα σου να σε φυλάν και τον κάθε υπουργό και τον κάθε βουλευτή. Γιατί εμείς που ζούμε στους δρόμους και μας σκοτώνουν κάθε τόσο στα σπίτια μας που μπαίνουν μέσα, δεν έχουμε το δικαίωμα να έχουμε μπράβους? Μόνο εσείς οι μεγάλοι? Το κλείσες? Όχι, να το κλείσω. Όχι, έτσι είναι. Γιατί αυτοί να έχουν ένα μπράβο, ρε, έχουν 4 μπράβιδες, τους φυλάνε, δίθεν κάποιος με συγχωρείς θα τους σχέσει, κάποιος θα τους σκοτώσει και που μπαίνουν μέσα στα σπίτια τις γριούλες και τους αυτοκτονούν και τους δένουν και τους ατιμούν και τους σκοτώνουν. Αυτά δεν τα βλέπουν. Μόνο το δικό τους αυτό ξέρουν να φυλάνε. Και έχουν στα σπίτια τους μέσα απ' έξω από τις αυλές 500 άτομα τους φυλάνε. Τι είναι αυτοί? Τι είναι αυτοί? Ποιο είναι αυτοί? Αφού βγαίνουν από το λαό να κάνουν και έργα υπέρ το λαό. Να πούνε ότι δεν θέλουμε ούτε μπράβιδες, ούτε λεμουζίνες, ούτε αμάξια του κράτους. Τα λεφτά μας θα τα ρίξουμε όλα στο λαό. Θα κρατήσουμε 1.000 ευρώ όπως ο κάθε εργαζόμενος. Να ζήσουν όλοι. Εμείς παίρνουμε 500-300, εντάξει. Εσύ να παίρνεις 1.000. Όχι να παίρνεις 6.000 και 5.000 και τζάπα να τρως, τζάπα να ντύνεσαι, τζάπα να ταξιδεύεις. Τι είναι αυτό το δικό σας? Δεν μου λες, θεία, η εκκλησία που έχετε τόση περιουσία στην Ελλάδα? Κοίταξε να δεις, και την εκκλησία δεν φταίει η εκκλησία, φταίνουν αυτοί πάλι. Γιατί ποιος θα πάρει ψήφους από τους παπάδες, τους δεσποτάδες? Κάθε κυβέρνηση αυτό κάνει. Ενώ πρέπει όλα να κατηργηθούν. Και οι εκκλησίες. Η εκκλησία να έχει την εκκλησία. Ο κόσμος πάει, ανάβει ένα κεράκι και αυτά τα λεφτά να έχει. Γιατί να έχει τόσα ιδρύματα, τόσα τσιφλίκια, 6 σκαλόγριες εκεί στα τσιφλίκια, τρώνε και πίνουν και άμα πας εκεί πέρα σου λένε κλείνουν και τις πόρτες. Να είναι όλα ελεύθερα, ρε παιδί μου, ισότητα να υπάρχει. Τα τσιφλίκια από τις καλόγια θα πεις, εδώ τα δικά τους τα χωράφια παρατήσαν και έφυγαν και πήγαν στην Αθήνα. Ο κόσμος θα κατεβούν να πάνε στα τσιφλίκια να δουλέψουν. Ούτε κατά διάνοια να το σκεφτείς. Αλλά τώρα να βάλουν μια τακτική. Να πούνε, επειδή δεν υπάρχουν τώρα δουλειές στην πόλη, να φύγει ο Κοσμάκης να πάει στα χωριά τους, να ανοίξουν τα σχολεία, να ανοίξουν, να κάνουν όλα. Η αγροτιά, να δώσουν τρακτέρια, να δώσουν επιδοτήσεις. Δηλαδή να ενισχύσουν την αγροτιά, να δουλέψει ο κόσμος ξανά στα χωράφια. Να φύγουν από την Αθήνα. Να μην κάθονται στην Αθήνα, αφού δεν υπάρχουν δουλειές. Σκόλασαν, τα εργοστάσια βγήκαν. Γιατί να επιτρέψουν? Και ένα άλλο, ναι, για τα εργοστάσια τώρα. Έφυγε η Coca-Cola, έφυγαν τόσα άλλα εργοστάσια, δουλεύουν έξω και τα φέρνουν μέσα στην Ελλάδα και τα πουλάνε. Για ποιο λόγο? Να τους απαγορέψουν. Όσοι βγήκαν έξω από την Ελλάδα, οι εργοστασιάρχηδες αυτοί, να τους αποκληρώσουν από την Ελλάδα. Να τους πούν ότι να τους περάσουν για λιποτάκτες. Όχι να δουλεύουν στο εξωτερικό, εκμεταλλεύονται το λαό της Βουλγαρίας, Ιουγκοσλαβίας, Ρουμανίας και έρχονται στην Ελλάδα και τα πουλάνε το ένα άλλο ένα. Αυτά πρέπει να κοπούνε. Εμείς που είμαστε αγράμματοι, ρε παιδί μου, τα μυαλά μας κατεβάζουν 1002 ιδέες. Εσείς κερατάδες, τι κάνουν τα μυαλά σας? Μόνο ξέρετε να τα τρώτε? Θέλω να με απαντήσετε όμως. Να με απαντήσετε που σας λέω κερατάδες. Όλοι, μηδονός εξαιρημένους. Τι θα πει, εμείς είμαστε καλύτεροι, δίθεν όπως βγαίνουν ορισμένοι βουλευτές και λένε κοντά στο ξερό και έτσι. Όλοι μέσω χλωρό είστε, μέσω ξερό.
Όλοι. Δεν άκουσα κανένα βουλευτή να βγει και να πει στο χωριό του: Ξέρεις, εγώ δεν θα πάρω τα λεφτά μου, εγώ θα τα διαθέσω στο χωριό μου. Να ζήσει ο Κοσμάκης, να ανοίξει έστω ένα σχολείο, έστω. Τι άλλο, ρε παιδί μου, κάτι. Και ένα τουριστικό. Μια ξενώνα να είναι για το χωριό. Πώς να σας το πω να καταλάβετε. Κλείσω και το ξανανοίγουμε. Να πάρω λίγη άδεια.